Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα παίξουμε Among Us. Αυτή είναι πίστα της Δέσποινας. Αυτή είναι. πατάω start. Μπήκες. Όχι, με έβγαλε. Γιατί με έβγαλε? Ναι, παιδιά. Ναι. Πάτα το code. Το code, ναι. Μην πατήσεις εσύ start. Γιατί Όχι. ο κόσμος είναι της Δέσποινας. Μόνο εγώ μπορώ να πατήσω start. Λία W HG. Δεν μπορώ να κάνω join game. Δεν μπορώ. Είστε 15 άτομα. Βγάλε έναν. Περιμένετε. Μου ήρθε μια ιδέα. Είναι που γης. Δεν έκανες τίποτα. Βγάλε τον κόσμο. Okay. Leave me alone. Μπουε. Πατάλε. Τώρα θα φτιάξω ένα τέτοιο. Εγώ θα φτιάξω κόσμο. Είναι Ευρώπη. Εγώ θα φτιάξω τώρα κόσμο. Okay. Έφτιαξα, sorry. Δεν πειράζει. Εγώ δεν ξέρω που έκανα. Δεν θυμάμαι. Okay. Πήγαινε, κάνε το join. Λοιπόν, enter code. Λοιπόν, Sorry. Y Y D G D G Z Z Z Q Q Q Q G. Doing Το game. βρίσκει. Doing game. Οκ. Doing game. Μου λέει ότι δεν μπορεί να πάω. Κάτσε λίγο. U D oops. U D G G. Αυτό είναι J μωρή. Δεν με νοιάζει. U J. Περίμενε, θα φτιάξω άλλο. Οκ. Φτιάξε εσύ. Εντάξει. Το ξέρα. Χαζό. Είναι στην Ευρώπη. Συγγνώμη που σας καθυστερούμε. Απλά Ναι. θα κάνουμε μια ώρα. Άντε φόρτισε. Φτιάξε άλλο. Ούτε έναν κόσμο δεν μπορεί να φτιάξει. Το φτιάξα. Σου άσχετη. Πάτα public. Ωραία. Το μου λες? J. Ναι, είμαι λίγο άσχετη στα αγγλικά. F E F F E G G G. Όλα. Αυτή είμαι εγώ, η Λέισλι. Δεν σε λένε Leslie. Εμένα με λένε Class Rose. Δεν ξέρω γιατί με λένε έτσι. Είσαι Κινέζα. Ναι, έχω ντυθεί και μ' αρέσει. Εγώ έχω ντυθεί ένα αυγό. Επιτέλους έχω κόκκινο. Μια φορά που με έβγαλε με κόκκινο. Παλιά να σας δείξω το outfit μου. Όχι το παλιό. Ναι, ήταν Όπου και αστείο. κι άλλος. Όλα. Κομμού τα λέτε. Τι λες καλέ? Βάλε ρόλους. Ρόλους θα βάλεις. Θα βάλω. Πήγε κι άλλος. Παιδιά, εγώ δεν έχω ζωάκι. Έχω βάλει ρόλο. Εγώ δεν έχω ζωάκι. Ούτε εγώ έχω ζάκι. Είμαστε Μπουε. Το ξυπνητήρι του μπαμπά μου. Άμα ακούγονται κάτι τέτοια, είμαι στο σπίτι μου, της ευθυμίας. Και η Δέσποινα Της απλά- Λαβελή. Ναι. Δεν πήρε Λαβελή. Στο κανάλι μας δεν μπορούσα να βάλω ευθυμία. Στα αγγλικά δεν έμπαινε. Ναι, γιατί ήταν πολύ μεγάλο όνομα. Δεν πήγαινε Μπορείς ευθυμία. να έβαζες ευθύ. Όχι. Μία. Όχι, δεν με λένε μία. Συντομογραφία. Όχι. Μία συντομογραφία. Μπήκε, πάω. Start. Στουρ. Όχι. Καλά, Πάτησα start. έβαζα Guardian Angels. Ναι, έβαλα. Έβαλα ρόλους γενικά. Παιδιά, τους όλους δεν τους ξέρουμε, να ξέρετε. Crewmate. Roommate. Είμαι tracker! Εγώ είμαι υδροχός. Agener. Ναι. Είμαι αυτός που μπαίνει στα vent. Τέλος Εγώ πάντων. είμαι τέτοιο. Πάμε μαζί. Έλα εδώ. Περίμενε, κάνω τέτοιο task. Α, εδώ έχεις task. Α, και εγώ έχω task. Κάνω track, κάνω είσαι. Τι είναι το track? Βάζεις σε κάποιον αυτό, πατάς το κουμπί του track και βλέπεις το χάρτη που είναι. Αυτός που έχεις κάνει. Έλα. Έλα εδώ. Έλα μαζί μου. Δεν μπορώ να κάνω αυτό το task. Δεν το έχω κάνει. Παίρνεις τα κλειδιά και πας. Πάτα το μια φορά.
Ποιος πέθανε, κανένας δεν πέθανε. Τι θες? Κανένας δεν πέθανε. What are you doing? Εγώ αυτόν θα ψηφίσω. Να φύγει. Είμαστε πολύ, γιατί πάτησα. What are you want? Να γράψω ένα τέτοιο tracker. Θα σας σκοτώσω όλους. Ενώ δεν μπορώ να σκοτώσω καν. Κάτσε λίγο, Κάντο- θα γράψω. Lazy is... Πού το, να το. Why? Ποιον ψήφισες? Αυτόν. Τον γαλάζιο. Αυτό που να έκανε τέτοιο. Ναι, έτσι και... Δεν... Θέλω να κυρώσω το... Θέλω να κυρώσω το... Θέλω να το κυρώσω. Ήθελα να πατήσω skip. Οκ, δεν κατάλαβα κάτι. Lias is engineer. Μπορούσες απλά να γράψεις πολύ απλά, να πας στο roles και να γράψεις I am engineer. Εγώ θα γράψω I am not impostor. Έχει και ένα χεράκι εδώ πέρα. Είναι αστείο. Γιατί αυτή είναι αλήθεια. Μόνο εμείς μιλάμε. Αφού Και έναν εδώ πέρα. Why? why? Και οι άλλοι έχουν ψηφίσει. Απλά ήθελε να μας... Τι έχει? Τίποτα, μου πες το κινητό. Παιδιά, άμα ακούτε κάτι, ένα ροχαλιτό είναι ο μπαμπάς μου. Μπαμπάδες. Μπαμπάς μου. Μπαμπάδες ροχαλίζουν. Εντάξει, μπορεί όλοι να μην γρατζούν. Ναι. Άρες. Ναι, εντάξει. Ωραία. Ψηφίσαμε όλοι αυτό τον μπλε, το γλάζιο. Εκτός από το σιρόπι. Εμένα μου δεν μου πει. Έπεσε μέσα στη λάβα. Was not Δεν είναι. Τότε άμα δεν είναι αυτός, θα είναι ή αυτός. Θα της ή κάνω track. αυτός. Θα της έκανα track. Έλα εδώ, σου έκανα track. Πού είναι για πολύ λίγα δεύτερα. Αντέλα, Δεν κατάλαβα πώς δουλεύει. πάμε να κάνουμε task. Πού έχω task. Κάτσε να σου κάνω σε ένα track. Σε έκανα track. Τώρα μπορώ να δω που είσαι. Τώρα βλέπω όπου είσαι, αλλά για λίγο. Μπορώ να κάνω τόσο. Εγώ ακολουθάω... Ξέρεις κάτι. Μπορώ να πω πως το επόμενο. Και να βλέπω λίγο το χάρτη. Αλλά δεν μπορώ να βλέπω το χάρτη. Έρχομαι σε σένα. Είσαι easy, ναι. Κάτσε να σου κάνω ξανά track. Σε δείχνω. Πού έχω... εδώ έχω ένα. Πού έχει tasks? Έχω εδώ ένα task. Εγώ δεν βρίσκω tasks. Δεν Ναι. μπορώ να κάνω το χάρτη. Όχι. Τι? Έχω αυτό το task. Περίμενε. Με τα αρχεία. Πού είσαι? Κάνε γρήγορα tasks. Γρήγορα το έκανα. Πήγαινε σε αυτά τα δύο task. Δεν μπορώ να Εγώ θα πάω μέσα στο vent. Περίμενε, ξέρω ποιος είναι η μπροστά. Δεν μπορείς να το πατήσεις. Είναι εκεί με τα αυτιά γιατί ένας βγήκε. Πάω μέσα στα Πάω μέσα στα vent. Εδώ είχε. Πάνε γρήγορα. Πάω στο ένα Με task. έλεγα δεύτερα. Κάνω το ένα task. Εγώ μάσια. Έκανα το ένα. Δεν Δεν μπορώ να πάω vent. θα κάνω. Γιατί έκανα track. Δεν μπορώ να πάω vent. Αυτό ήταν. Σκοτωθήκαμε. Όχι, κάνω εγώ ένα. Αυτό που πρέπει να κάνεις. Όχι, δεν μπορώ να από την άλλη μεριά. Vent. Έκανα. Κλέφτε. Πάμε play Play again. again. Πάτα play again. Το πάτησα. Λοιπόν, δεν θα πατήσει τώρα. Γιατί είναι μπλε. Γρήγορα βάλει Δεν μπορώ. το κόκκινο, μπερδεύτηκα. Δεν θέλω να το καλή. Γιατί το κοκκίνο δεν μου αφήνει. Μου αφήνει κόκκινο. Ωραία. Λοιπόν, εγώ πάω να φτιάξω δικιά μου πιστή και θα μου κάνει. Τι θέλεις. Γιατί δεν μπορώ και να μπορούμε ποτέ. Αυτή τη φορά όμως θα το κάνω έτσι. Θα το κάνω σε αυτή. Όχι, αυτό είναι normal, ρε. Είναι ωραίο. Θα το κάνω στην Ευρώπη. Επειδή... Νορθαμερικά το βάλες. Ευρώπη. Ωραία.
Για να δω το code σου. O, Περίμενε. O, P, O, P, D, D, R, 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 F, F, G. G. Πατά, join. Join. Μπήκε κι άλλος. Και εγώ μπήκα. Δεν θα πατήσω start από τώρα γιατί θα φτιάξω λίγο από την πίστα. Roll, Φτιάξαμε heroes. game settings, kill meeting, commit. Agent, Guardian, Angel, two, Trackers, two, Sniper. Sniper. Πώς πήγαμε. Μπήκαμε 6. Θέλεις να πατήσεις? Όχι. Φτιάχνω την πίστα αφού. Δεν ξέρεις καν τι κάνεις. Είμαστε 8, ναι. Ξέρω τι κάνω, βάζω πολύ μπαταρία στο tablet. Μπουε. Let's kill cooldown time. Cooldown time. Πού είναι? Είμαστε 9. Ναι, δεν ξέρω καν πού είναι αυτό. Let's kill... Όχι, γράψε no. Γράψε λίγο no. Είμαστε 10. Να έχεις τα μία. Ή όχι, είναι ερωτηματικό, οπότε δεν ξέρω. Ωραία. Πάτσε start. Είμαστε 10. Γι' αυτό σου είπα να είμαστε στην πίστα. Είμαστε 11. Μόλις μπήκε ο 11ος. Πω, μην μπαίνετε, μην βγαίνετε, είναι σπαστικό. Είμαστε 9. Πω, αφού δεν με αφήνει να πατήσω start γιατί βγαίνω. Μπαίνουμε. Πω, δεν έχουμε και κάποιο mode. Υπόστο! Πω, φεύγω μακριά από σένα. Είμαι tracker. Sniper Fist! Είμαι sniper fist. Μακριά από σένα. Περίμενε να σε κάνω Να track. είσαι μακριά από τον μαύρο και την ροζ. Κάτσε να σε κάνω track. Μαύρο, έλα εδώ, έλα εδώ. Α, σε έχω κάνει. Δεν θα σε σκοτώσω. Ευχαριστώ. Πάω να κάνω tasks. Για να σκοτώσω εγώ Και εσένα. εσύ δεν θα με... Είναι τέτοιο. Imposter. Όχι, δεν είναι υπόστο. Agent. Ο μαύρος... Και ροζ. Ο μαύρος κυρός. Πω, γιατί. Βίκτορη, Τι? πώς έγινε αυτό? Πω. Play again. Play again. Πώς έγινε αυτό? Δεν έκανα τίποτα κυριολεκτικά. Κυριολεκτικά. Γιατί είμαι κάτι. Αυτό, το ανοιχτό. Περιμένω να μπουν κι άλλοι. Μπείτε κι άλλοι. Καλά, πατάω start. Μπουε. Ευθυμία, πατάω start. Σταμάτα. Μπαίνουμε. Ήθελα Ήθελα πάρα πολύ να είμαι sniper fist. Crewmate. Chromate. Πω, δεν μ' αρέσει Chromate. Sizen Νόησε Μέρκελ. δεν κάνει Τι κάτι. είναι αυτό? Είμαι Sizen Μπράβο. Τι είναι αυτό? Α, ναι, είπαμε ποιο ζει. Εγώ ποιος Έλα είμαι? μαζί, έλα μαζί. Όχι, δεν θέλω. Θέλω να κάνω task για να γεμίσει η μπαταρία. Στο electrical. Το electrical είναι γνωστό για τους φόνους του. Βοήθεια. Εγώ πάω και κάνω tasks τώρα. Κι εγώ, αλλά έχω στο electrical. Εγώ δεν ξέρω που έχω. Α, έχω ένα εκεί πέρα. Δεν βλέπεις το χάρτη. Όχι. Α. Μου δείχνει βελάκια αφού. Το πιο εύκολο task είχα. Μπουε. Εγώ έχω αυτό με τις βρύσες. Περίμενα να δούμε αν κάποιος πεθαίνει. Άντε. Δεν είναι όπως κάποιος. Πέθανε ένας. Πάμε γρήγορα, Πάμε να κάνουμε τέτοιο. Έχει πεθάνει ένας. Κάτω. Γράψε I am... Sizen City. Θα σου I am... γράψω ένα yes. Περίμενε. Sizen City. Είμαι έτοιμη για το yes. Leas is good. Yes. Περίμενε. Yes. Η Λίας είναι αυτή, η Δέσποινα. Λοιπόν. Ευχαριστώ. Εγώ πατάω... Ποιο να πατήσουμε? Πάτα skip void. Void Λιάσιλα. Αυτό το μπλε με το ένα level. Αυτό είναι. Κανένας. Αυτός νομίζω πορτοκαλί. Εγώ είμαι Sizen. Οπότε δεν... No one has anything. Τι είναι το πάει? Πού να ξέρω εγώ.
Γεμίζει η μπαταρία το τάμπλετ. Δεν γεμίζει. Καλά μου που θα είσαι. Ξέρω τι θα κάνω. Πάω να δω τις κάμερες. Πολύ απλό. Απλά γιατί βαριέμαι να κάνω tasks. Yes. Ένα φυτό. Φυτό εννοείς στις τάξεις ή... Βε. Πάω στις κάμερες και δεν βλέπω κι όμως. Ο Μόβ με ακολουθεί. Α, γεια σου. Είναι πολύ καλός. Το ξέρω. Λες να είναι... Λες να είναι... Impossible. Όχι, εγγραμμένος. Μπορεί να δεν έχουμε κάνει ποτέ βίντεο όμως. Ναι, όντως. Φίλε μου, θα μπει σε βίντεο, να το ξέρεις. Ναι, όμως ξέρει. Βασικά που να το ξέρεις, δεν μας... Όξω κάτι. Εγώ ήμουν μωρή. Εσύ είσαι ένα γυναίκη. Ναι. Δεν ξέρω τι κάνω. Εγώ ξέρω τι κάνω. Εγώ είμαι τέτοιο. Όντως δεν κάνει τίποτα. Tasks. Εγώ είμαι safe. Α, μπορώ να κάνω report όποτε θέλω. Δεν έχει πεθάνει κανένας. Α, όχι, δεν μπορώ να κάνω report όποτε θέλω. Κράει. Ο Μόβ, γιατί με ακολουθείς συνέχεια? Πάμε post. Αφού είπε λέει καλώς. Αλλά δεν πιστεύω να με καλοπιάσει απλά. Δεν λάμπα. Μακριά από μένα. Έχω κάνει πάρα πολλά τάστα. Τι έχω κάνει. Πρόσεχε. Όλοι ζουν και Μου βασιλεύουν. έχει μείνει ένα τάσ. Αλλά δεν μου δείχνει βελάκι. Αλλά είναι από την άλλη μεριά. Θα ακολουθήσω το χάρτη. Δεν πεθαίνει κάποιος. Όλη την ώρα το βλέπω. Λίγο θα μου τελειώσει η μπαταρία. Α, εδώ έχω. Εδώ έχω. Το τελευταίο μου τάσ. Και είναι τα αρχεία. Να σου πω. Γέμισε πάρα πολύ η μπαταρία μου. Τέλειωσα το τάσ μου. Ιουχου. Αλλά έχω κι άλλα. Γιατί, όπως ξέρετε. Περίμενε, πήγαινε κάτω, πήγαινε κάτω. Πήγαινε κάτω. Έδειχνε ένα report. Το φαίνω, το είδα. Περίμενε. Πέθανε κάτι, πέθανε ο Μόβ, πέθανε ο Μόβ. Πέθανε ο Μόβ. Πάω να κάνω τέτοιο. Είμαι σίγουρη ο πορτοκαλής είναι. Περίμενε, δεν μπορώ να πάω τόσο ένα το κάτω. Δεν μπορώ. Ένα. Να το, βρήκα το πτώμα. Με το πορτοκαλί ότι είναι. Θα γράψω εγώ yes. Να έχεις έτοιμο το yes. Το μου έφυγε τα yes. Yes. White. Πεντιum παλαμάνια και πέντε. Ψήφισε έτοιμο τον πορτοκαλί. Εγώ αυτό. Αυτό παίζει ψήφισε κάποιον από Ένα από τις δύο. το καλό είναι silence. Γιατί άμα δεν ήμουν silence, και ούτε θα είδες ότι εδώ πέρα έχει ένα report να πατήσεις. Δεν θα το έβλεπες καν. Ναι. Ούτε δεν βλέπουμε ότι ο άλλος ο κόσμος έχει πεθάνει. Και καλά έκανε. Γιατί μου πεις και δεν πέθανε. Πάντως μου πει δεν είναι η Glass Rose και η Yes. Lazily. Είναι κρυτωμένο. Έχεις ένα αυγό στο κεφάλι σου. Χαίστηκα. Χα? Η Ρόξη κοιμάται. Το σκυλάκι της ευθυμίας. Ναι, τη λένε Rox, είναι κορίτσι. Ναι, σκυλάκι, πολύ σκυλάκι. Σκύλαρος είναι αυτό, σκυλάκι. Τεράστια είναι. Κουτσου. Μην την ξυπνάς. Πώς λένε οι πλούσιοι τα μωρά τους. Γκούτσι. Tasks. I'm done with that. Εγώ έχω τελειώσει το task. Ghosts, do your tasks. Μιλάω στα φαντάσματα. Ghost, do your tasks. Όντως! Οι πεθαμένοι μπορούν να κάνουν τάσκα να μετράει. Μετράνε. Όντως. Ναι. Πώς. Το γράφω και εγώ. Α. Φεύγει. Εύχομαι να είναι Ένας αυτός. έφυγε. Αυτός θα είναι. Was the imposter! Ναι! Καλά να πάθεις. Πέντε. Αου. Θέλω να γίνει μια φορά φάντασμα. Play again. Όχι. Cheat game μου λέει.
Λοιπόν, παιδιά, σήμερα Φτιάχνω. θα τελειώσω αυτό το βίντεο. Άμα σας άρεσε, like Εγγραφή. και πατήστε το καμπανάκι για όλα τα καινούργια βίντεο. Bye bye! Και περιμένετε.